Βρισκόμαστε στο Σωτήριο έτος 1782. Ο χειμώνας στα βουνά των Αγράφων είναι αμήλικτος. Μέσα σε μια υγρή, σκοτεινή σπηλιά στο μαυρομάτι της καρδίτσας, μια γυναίκα σφαδάζει από τους πόνους της γένας. Δεν είναι μια τυχαία γυναίκα. Είναι η Ζωήδη Μισκή, μια μοναχή που εγκατέλειψε το μοναστήρι, κυνηγημένη από την κοινωνική κατακραυγή. Ο πατέρας, ο οπλαρχηγός Δημήτρης Ίσκος. Ένας άντρας που δεν τόλμησε ποτέ να αναγνωρίσει τον καρπό του ερωτά του με τη μοναχή. Ο Γεώργιος γεννιέται με τη σφραγίδα της αμαρτίας στο μέτωπο. Από την πρώτη του ανάσα, ο κόσμος το φωνάζει ειρωνικά ο γιος της καλογριάς. Μεγαλώνει μέσα στην απόλυτη φτώχεια. Η μητέρα του, για να τον προστατέψει, τον παίρνει μαζί της στην περιπλάνηση. Ο μικρός Γιώργης δεν ξέρει τι θα πει παιχνίδι. Ξέρει τι θα πει πείνα, τι θα πει κρύο και τι θα πει πέτρα. Στα σοκάκια του χωριού, τα άλλα παιδιά τον πετροβολούν και το χλεβάζουν για την καταγωγή του. Εκεί, μέσα στη λάσπη και τον εξευτελισμό, γεννιέται ο αληθινός Καραϊσκάκης. Μαθαίνει ότι για να επιβιώσει πρέπει να είναι πιο σκληρός από την πέτρα και πιο γρήγορος από το βόλι. Η γλώσσα του αρχίζει να κονίζεται. Οι βρισχές του δεν είναι απλές λέξεις, είναι η αμυνά του απέναντι σε μια κοινωνία που τον απέβαλε πριν καν περπατήσει. Στα 12 του χρόνια, είναι ήδη ένας μικρός κλέφτης. Κρύβεται στις ρεματιές, κλέβει ψωμί για να ζήσει και μαθαίνει να διαβάζει τα σημάδια του βουνού καλύτερα από το Ευαγγέλιο. Δεν φοβάται το θάνατο, γιατί η ζωή του μέχρι τότε ήταν ένας διαρκής θάνατος. Αυτό το παιδί, ο μπάσταρδος της σπηλιάς, θα γίνει σύντομα ο άνθρωπος που θα κάνει την Οθωμανική Αυτοκρατορία να τρέμει στο άκουσμα του ονόματός του. Δεν άντεξε πολύ τις πέτρες και τις βρισχές των συγχωριανών του. Σε ηλικία μόλις 13-14 ετών, ο Γιώργης παίρνει τα βουνά. Δεν έχει όπλα, δεν έχει παπούτσια, έχει όμως μια οργή που καίει τα σωθικά του. Γίνεται κλεφτόπουλο το παιδί για όλες τις δουλειές στα λιμέρια των Αγράφων. Εκεί μαθαίνει το πρώτο του μεγάλο μάθημα: η επιβίωση είναι ανώτερη από τον νόμο. Κλέβει κοπάδια από τους Τούρκους, στείνει ενέδρες σε περάσματα και κοιμάται με το αυτί στο χώμα για να ακούει τα πέταλα των αλόγων από χιλιόμετρα. Το σώμα του, αδύνατο και καχεκτικό, γίνεται ατσάλι. Τότε είναι που τον προσέχει ο πρώτος του μεγάλος δάσκαλος, ο Κατσαντώνης. Το 1804, ο Καραϊσκάκης είναι πλέον ένα από τα πιο πιστά παιδιά του Κατσαντώνη. Ο Κατσαντώνης, ο αετός των Αγράφων, βλέπει στο Γιώργη ένα στρατηγικό νου που ξεπερνά την ηλικία του. Δίπλα του, ο Καραϊσκάκης μαθαίνει το λιανοτούφεκο, πώς να σημαδεύεις και να μην χάνεις βόλη, γιατί το μπαρούτι είναι ακριβό. Μαθαίνει όμως και κάτι άλλο, την υπερηφάνεια. Ο Κατσαντώνης του διδάσκει ότι ο κλέφτης δεν είναι ληστής, είναι ο μοναδικός ελεύθερος άνθρωπος σε μια σκλαβωμένη γη. Όταν οι Τούρκοι σφίγγουν τον κλειό στα Άγραφα, ο Καραϊσκάκης είναι αυτός που βρίσκει τα μονοπάτια για να ξεφύγουν. Αλλά η μοίρα του επιφυλάσσει ένα σκληρό χτύπημα. Το 1807, σε μια συμπλοκή, ο Καραϊσκάκης πέφτει στα χέρια των Τούρκων. Τον οδηγούν σιδηροδέσμιο στα Γιάννενα, μπροστά στο φοβερό και τρομερό Αλή Πασά. Όλοι περιμένουν ότι το κεφάλι του θα κοσμήσει τα τείχη του κάστρου. Όμως, ο Αλή Πασάς, που είχε μάτι για τους ικανούς, εντυπωσιάζεται από το θράσος του νεαρού εχμαλώτου. Αντί να τον κρεμάσει, τον βάζει στην προσωπική του φρουρά, στους τσοχανταρέους. Εκεί θα περάσει τα επόμενα 13 χρόνια του, μια περίοδο που θα τον προετοιμάσει για το 1821. Μέσα στο παλάτι, ο Καραϊσκάκης κάνει το δικό του πανεπιστήμιο. Μαθαίνει να διαβάζει τους ανθρώπους, να καταλαβαίνει τη διπλωματία και να κρύβει τις σκέψεις του. Εκεί γνωρίζει και τον Βελή Πασά, το γιο του Αλή, έναν άνθρωπο αλαζόνα που προσπαθεί να τον ταπεινώσει. Είναι η περίοδος που ο Καραϊσκάκης παντρεύεται την Κόλφο, μια γυναίκα που θα γίνει το στήριγμά του. Όμως, η κατάρα της σπηλιάς τον ακολουθεί. Η υγεία του κλονίζεται. Η φυματίωση αρχίζει να κάνει την εμφάνισή της, αλλά εκείνος την αγνοεί. Περιμένει την ευκαιρία του. Και η ευκαιρία αυτή έχει ένα όνομα: Φιλική Εταιρεία. Ο Γιώργης δεν μπορούσε να μείνει άλλο στα Άγραφα ως ένας απλός κλέφτης. Το όνομα του Αντώνη Κατσαντώνη αντιχούσε σε κάθε χαράδρα. Ο Κατσαντώνης δεν ήταν απλώς ένας αντάρτης, ήταν ο τρόμος των Τούρκων και ο προστάτης των φτωχών. Ο νεαρός Καραϊσκάκης, με την οργή της σπηλιάς ακόμα νοπή μέσα του, αποφασίζει να το βρει. Περπατά μέρες ολόκληρες μέσα στα πυκνά δάση, αποφεύγοντας τις τουρκικές περιπόλους. Όταν τελικά έρχεται πρόσωπο με το λιοντάρι της Ρούμελης, η σκηνή είναι ηλεκτρισμένη.
Ο Κατσαντώνης βλέπει ένα νεαρό αδύνατο, σχεδόν φιλάσθενο, αλλά με μάτια που πετούσαν σπίθες. «Τι θέλεις εσύ εδώ?» Ο Καραϊσκάκης, χωρίς να χαμηλώσει το βλέμμα, του απάντησε με το θράσος που θα τον έκανε θρύλο. «Ήρθα να μάθω πως φάζουν Τούρκους και πως γίνονται οι άντρες ελεύθεροι». Ο Κατσαντώνης χαμογέλασε κάτω από το παχύ του μουστάκι. Είχε βρει το διάδοχό του. Στο ασκέρι του Κατσαντώνη, ο Καραϊσκάκης περνά τη σκληρότερη εκπαίδευση. Μαθαίνει το καραούλι, να μένει ακίνητος για ώρες κάτω από τη βροχή. Μαθαίνει το λιανοτούφεκο, να σημαδεύει το μάτι του εχθρού από τα 100 μέτρα. Εδώ διαμορφώνεται η εμφάνισή του που ξέρουμε σήμερα. Το πρόσωπό του στεγνώνει από την πείνα, το δέρμα του καίγεται από τον ήλιο και το μουστάκι του μεγαλώνει, δίνοντάς του αυτή την άγρια, γερακίσια όψη. Γίνεται το πρώτο παλικάρι. Όπου υπάρχει κίνδυνος, ο Καραϊσκάκης είναι εκεί. Όπου υπάρχει ανάγκη για σχέδιο, ο Καραϊσκάκης μιλάει. Ο Κατσαντώνης τον εμπιστεύεται τυφλά. Μάρτιος του 1821. Η Πελοπόννησος φλέγεται. Η Ρούμελη ακολουθεί. Ο Καραϊσκάκης βρίσκεται στα Άγραφα, την πατρίδα του. Η ψυχή του θέλει να ορμήσει στη μάχη, αλλά ο στρατηγικός του να τον κρατάει πίσω. Ξέρει ότι ο ενθουσιασμός δεν αρκεί, χρειάζεται οργάνωση. Στην αρχή, εφαρμόζει μια επικίνδυνη στρατηγική, τα περίφημα καπάκια. Κάνει προσωρινές, ψεύτικες συμφωνίες με τους Τούρκους στρατηγούς. Τους πείθει ότι είναι δικός τους, παίρνει χρήματα, όπλα και μπαρούτι και την ίδια ώρα οργανώνει κρυφά τους άνδρες του. Πολλοί τον κατηγόρησαν για προδότη, αλλά εκείνος ήξερε ότι αυτός ήταν ο μόνος τρόπος να προστατέψει τους χωρικούς από τη σφαγή και να κερδίσει χρόνο. Όταν αισθάνεται έτοιμος, σπάει τα καπάκια και χτυπάει σαν κεραυνός. Η πρώτη μεγάλη του επιτυχία είναι η απελευθέρωση του Μαυροματίου, του χωριού που γεννήθηκε. Η Ρούμελη αρχίζει να τρέμει στο άκουσμα του ονόματός του. Το 1822, ο Μαχμούτ Πασάς, γνωστός και ως Δράμαλης, συγκεντρώνει έναν τεράστιο στρατό για να καταπνίξει την Επανάσταση. Ζητάει από τον Καραϊσκάκη να προσκυνήσει και να τον αφήσει να περάσει από τα Άγραφα. Η απάντηση του Καραϊσκάκη έμεινε στην ιστορία ως το απόλυτο μνημείο περιφρόνησης. Αντί για επιστολή προσκυνήματος, του στέλνει ένα πακέτο. Μέσα υπάρχει ένα γυναικείο εσώρουχο, το βρακάκι της Κατερίνας και ένα σημείωμα. «Ιδού το βρακάκι της Κατερίνας. Βάλ' το στο κεφάλι σου αντί για σαρίκι και έλα να με βρεις. Αν είσαι άντρας, έλα να πολεμήσεις. Αν όχι, κάτσε εκεί που είσαι και φόρα το». Αυτή η πράξη δεν ήταν απλώς μια βρισιά, ήταν μια δήλωση ότι η Ελλάδα δεν φοβάται πια τους τυράννους της. Ο Δράμαλης, εξοργισμένος, προσπαθεί να το χτυπήσει, αλλά ο Καραϊσκάκης τον παρασύρει σε ενέδρες στα στενά των Αγράφων, προκαλώντας του τεράστιες απώλειες πριν ο Πασάς συνεχίσει την πορεία του προς την Πελοπόννησο. Το 1823, η Επανάσταση περνάει κρίση. Οι Τούρκοι αντεπιτίθενται σε όλα τα μέτωπα. Ο Καραϊσκάκης, παρόλο που η φυματίωση τον τρώει, δεν σταματά. Στη μάχη του Σοβολάκου αντιμετωπίζει έναν υπέρτερο τουρκικό στρατό. Η στρατηγική του είναι ιδιοφυής. Παγιδεύει τους Τούρκους σε μια στενή κοιλάδα και τους χτυπάει από τα γύρω υψώματα. Η νίκη είναι συντριπτική. Αυτή η μάχη επιβεβαιώνει ότι ο Καραϊσκάκης δεν είναι απλώς ένας θαραλέος πολεμιστής, αλλά ένας χαρισματικός στρατηγός, ικανός να κερδίζει μάχες ακόμα και με λιγότερους άνδρες. Όμως, η υγεία του χειροτερεύει. Να προσέχετε. Συχνά του μεταφέρουμε το φορείο, αλλά μόλις ακούει τον μπαρούτι, σηκώνεται όρθιος, σαν να αντλεί δύναμη από τον ίδιο τον πόλεμο. Η Ρούμελη τον αποθεώνει. Το 1823, ο Καραϊσκάκης, έχοντας πλέον σπάσει τα καπάκια και αποδείξει την αξία του με το βρακάκι της Κατερίνας, εστιάζει στην εδραίωση της δύναμής του στη Ρούμελη. Η φήμη του απλώνεται και όλο και περισσότερα παλικάρια σειραίουν κάτω από τη σημαία του. Είναι η περίοδος που αρχίζει να αναδεικνύεται όχι μόνο ως ένας ατρόμητος πολεμιστής, αλλά και ως ένας χαρισματικός ηγέτης, ικανός να εμπνέει και να ενώνει. Ωστόσο, η αυξανόμενη δύναμή του αρχίζει να ανησυχεί τους πολιτικούς στην Αθήνα, ιδιαίτερα τον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο, ο οποίος το βλέπει ως απειλή για τα δικά του σχέδια. Οι ίντριγγες και οι υπονομεύσεις ξεκινούν. Ο Καραϊσκάκης κατηγορείται για ανυπακοή και προσπάθεια δημιουργίας δικής του επικράτειας. Αλλά εκείνος, προσιλωμένος στο σκοπό της Επανάστασης, αγνοεί τις κατηγορίες και συνεχίζει τον αγώνα. Η υγεία του, όμως, συνεχίζει να επιδεινώνεται. Η φυματίωση τον ταλαιπωρεί όλο και περισσότερο, αλλά εκείνος αρνείται να λυγίσει. «Θα πεθάνω πολεμώντας για την Ελλάδα», λέει στους δικούς του. Το 1824, οι πολιτικοί στην Αθήνα αποφασίζουν να λάβουν δραστικά μέτρα κατά του Καραϊσκάκη.
Μετά από μια σειρά αποστημένες κατηγορίες, το συλλαμβάνουν και τον οδηγούν σε δίκη στο Αιτωλικό. Η δίκη είναι μια παροδία, με ψευδομάρτυρες και στημένους δικαστές. Ο Καραϊσκάκης, παρά την εύθραυστη υγεία του, αντιμετωπίζει τους κατηγόρους του με θάρρος και αξιοπρέπεια. Αποκρούει τις κατηγορίες μία προς μία, αποδεικνύοντας την αθωότητά του. Αλλά η απόφαση είναι προηλυμένη. Καταδικάζεται ως προδότης και εξορίζεται. Αυτή η μαύρη δίκη είναι ένα από τα πιο μελανά σημεία της Επανάστασης. Δείχνει πως οι προσωπικές φιλοδοξίες και οι πολιτικές σύντριγγες μπορούν να υπονομεύσουν το κοινό αγώνα. Αλλά ο Καραϊσκάκης, ακόμα και στην εξορία, δεν χάνει την πίστη του στην Ελλάδα. Ενώ η Επανάσταση κινδυνεύει, οι πολιτικοί στην Αθήνα, με επικεφαλή στο Μαυροκορδάτο, στείνουν μια παγίδα. Κατηγορούν τον Καραϊσκάκη για εσχάτη προδοσία, ισχυριζόμενοι ότι τα καπάκια του με τους Τούρκους ήταν αληθινή συμμαχία. Η δίκη στο Αιτωλικό είναι μια παροδία. Ο Καραϊσκάκης, άρρωστος, μεταφέρεται με το φορείο μπροστά στους δικαστές. Τον βρίζουν, τον εξευτελίζουν. Εκείνος όμως, με τη γνωστή του γλώσσα που έσπαγε κόκαλα, τους απαντά: «Αν είμαι προδότης, ας με κάψετε. Αν όμως είμαι ο Καραϊσκάκης, προσέξτε μη σας κάψω εγώ». Τον κηρύσσουν εχθρό της πατρίδας και τον εξορίζουν. Του αφαιρούν τους βαθμούς και το διώχνουν κυνηγημένο. Ο Καραϊσκάκης φεύγει για τα Επτάνησα, με την υγεία του διαλυμένη, αλλά τη ψυχή του γεμάτη πείσμα. Αυτή η αδικία ήταν το καύσιμο που χρειαζόταν για να γίνει ο αρχιστράτηγος. Το 1825, ο Ιμπραήμ Πασάς αποβιβάζεται στη Πελοπόννησο και σπέρνει το θάνατο. Η Επανάσταση ψυχοραγεί. Οι ίδιοι άνθρωποι που το δίκασαν, τώρα τον παρακαλούν να επιστρέψει. Χρειάζονται το σπαθί του. Ο Καραϊσκάκης επιστρέφει στη στερεά Ελλάδα. Δεν είναι πια ο τοπικός οπλαρχηγός των αγράφων. Είναι ένας άνθρωπος που μεταμορφώνεται. Σταματάει τις βρισχές, ή τουλάχιστον τις περιορίζει, ενώνει τους υπόλοιπους καπεταναίους και επιβάλλει σιδερένια πειθαρχία. Στρατοπεδεύει στην Άμπλιανη και στο Δίστομο. Εκεί δείχνει το στρατηγικό του δαιμόνιο. Δεν επιτίθεται τυφλά. Μελετά το έδαφος, στείνει οχυρώματα, ταμπούρια και αναγκάζει τους Τούρκους να πολεμήσουν με τους δικούς του όρους. Η Ρούμελη αρχίζει να αναπνέει ξανά. Νοέμβριος του 1826. Η κορυφαία στιγμή. Ο Καραϊσκάκης εγκλωβίζει το Μουσταμπέι και 2.000 επίλεκτους Τούρκους στην Αράχοβα. Μέσα σε μια τρομερή χιονοθύελα, ο γιος της Καλογριάς δίνει το σύνθημα. Η μάχη είναι λυσαλέα. Οι Έλληνες πολεμούν μέσα στο χιόνι, σώμα με σώμα. Ο Καραϊσκάκης, αν και καίγεται από τον πυρετό, βρίσκεται στην πρώτη γραμμή. Η νίκη είναι ολοκληρωτική. Ο Μουσταμπέης πέφτει νεκρός και ο τουρκικός στρατός διαλύεται. Μετά τη μάχη, ο Καραϊσκάκης στείνει μια πυραμίδα από τα κεφάλια των εχθρών, ένα σκληρό, μεσαιωνικό μήνυμα προς το Σουλτάνο. Στερεά Ελλάδα νίκη στους Έλληνες. Η νίκη αυτή έσωσε την Επανάσταση τη στιγμή που όλοι πίστευαν ότι είχε σβήσει. Αρχές του 1827. Η Αθήνα πολιορκείται. Η Ακρόπολη κινδυνεύει να πέσει στα χέρια του Κιουταχή. Ο Καραϊσκάκης στρατοπεδεύει στην Ελευσίνα και μετά στο Κερατσίνι. Έχει υπό τις διαταγές του το μεγαλύτερο ελληνικό στρατόπεδο που είδε ποτέ η Επανάσταση, 10.000 άνδρες. Όμως, η μοίρα του παίζει ένα τελευταίο παιχνίδι. Η κυβέρνηση διορίζει 2 Άγγλους ως ανώτερους του Καραϊσκάκη, τον Κόχραν στο στόλο και τον Τσόρτ στο στρατό. Αυτοί, χωρίς να ξέρουν τον τόπο και τον εχθρό, πιέζουν για μια καταμέτωπο επίθεση μέσα στον κάμπο του Φαλήρου. Ο Καραϊσκάκης αρνείται. Ξέρει ότι το τουρκικό ιππικό θα τους θερήσει. «Μην τους ακούτε, θα μας πάνε στο σφαγείο», φωνάζει στους καπεταναίους. Η ένταση στο στρατόπεδο είναι ηλεκτρισμένη. Ο γιος της Καλογριάς νιώθει το τέλος να πλησιάζει, όχι από το χτυκιό, αλλά από την προδοσία και την ανοησία των άλλων. Είναι παραμονή της γιορτής του Αγίου Γεωργίου. Ο Καραϊσκάκης είναι βαριά άρρωστος στη σκηνή του. Ξαφνικά, ακούγονται πυροβολισμοί από την πλευρά του Φαλήρου. Ένα τυχαίο, ή μήπως όχι επεισόδιο ανάμεσα σε Έλληνες και Τούρκους εξελίσσεται σε μάχη. Ο Καραϊσκάκης, παρά τον πυρετό, δεν αντέχει. Καβαλικεύει το άλογο του και ορμάει για να σταματήσει τους δικούς του, ώστε να μην παρασυρθούν σε γενική μάχη πριν την ώρα τους. Μέσα στον καπνό και το χάος, μια σφαίρα το βρίσκει στο υπογάστριο. Ο αρχιστράτηγος λυγίζει. Τον μεταφέρουν στη σκηνή του. Η είδηση πέφτει σαν κεραυνός, βαρέσανε τον Καραΐσκο. Το στρατόπεδο παγώνει.
Ο άνθρωπος που δεν φοβήθηκε ποτέ το βόλι, τώρα παλεύει με το θάνατο. Ξημερώνει η γιορτή του. Ο Καραϊσκάκης καταλαβαίνει ότι το τέλος ήρθε. Καλεί τους καπεταναίους και τους λέει τα τελευταία του λόγια: «Εγώ πεθαίνω. Εσείς όμως να είστε μονιασμένοι και να σώσετε την Αθήνα». Λίγο πριν ξεψυχήσει, αφήνει μια κουβέντα που τροφοδοτεί το μυστήριο μέχρι σήμερα. «Ξέρω ποιος με βάρεσε. Αν ζήσω, θα του τα πω». Πολλοί λένε ότι η σφαίρα δεν ήρθε από τους Τούρκους, αλλά από ελληνικό χέρι, από εκείνους που ήθελαν να βγάλουν από τη μέση τον ανυπότακτο ηγέτη. Με το θάνατό του, η επανάσταση στην Αθήνα ορφανεύει. Την επόμενη μέρα, στη μάχη του Αναλάτου, οι Έλληνες χωρίς τον ηγέτη τους καταστρέφονται. Ο Καραϊσκάκης θάβεται στη Σαλαμίνα, μέσα σε γενικό θρήνο. Η Ελλάδα έχασε το σπαθί της, αλλά κέρδισε έναν αθάνατο μύθο. Αυτός ήταν ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Ένας άνθρωπος που γεννήθηκε στο σκοτάδι μιας σπηλιάς, αλλά φωτίστηκε από τη δόξα της ελευθερίας. Ένας ήρωας που δεν φοβήθηκε ούτε το βόλι του εχθρού, ούτε την προδοσία των φίλων. Αν σας άρεσαν αυτές οι ιστορικές αναμετρήσεις και θέλετε να συνεχίσουμε να ξεδιπλώνουμε μαζί τις άγνωστες πτυχές των ηρώων μας, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, subscribe, στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων. Κάντε ένα like αν νιώσατε την ένταση της μάχης και γράψτε μας στα σχόλια. Πιστεύετε τελικά ότι ο αρχιστράτηγος έπεσε από ελληνικό χέρι στο Φάληρο ή ήταν η μοίρα του να θυσιαστεί εκείνη την ημέρα? Η ιστορία μας είναι η δύναμή μας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το ταξίδι στο 1821. Μέχρι τις επόμενες αναμετρήσεις, μείνετε ελεύθεροι.